Άντε, φτάνει τώρα. Μαλάκα, τι έπαθε! Τον έδιρε! Τον έδιρε, κοιτάξτε! Τον έδιρε, ρε μαλάκα! Γιατί έγινε αυτό! Τον έδιρε! Τι τζάμπ σκέφτεται να τώρα, βρε! Τον χτύπησε! Τι έγινε τώρα! Τον έδιρε, ρε! Τι άλλη επίδραση είναι αυτή, ρε παιδί μου! Ωπω, παιδί μου! Θέλω να το δω! Το έδιρε! Μαλάκα, τι έγινε με έδιρε! Ναι, Έπεσε κάτι! έπεσα ρε μαλάκα! Το κουβαλάμε! Μαλάκα! Δεν γίνεται! Ω, μαλάκα! Μαλάκα μου, δεν γίνεται! Τον ξάπλωσε κάτω! Μαλάκα, έπεσα! Πω, επίδραση, ρε παιδί μου! Πέναλτι ήταν αυτό, λέει! Πέναλτι! Κόκκινη κάρτα! Κάρτα! Μαλάκα! Μαλάκα, πώς θα γίνει να το δω αυτό το πράγμα? Δεν είμαι καλά, ρε! Μαλάκα, κόκκινη άμα... Μαλάκα, τάκλιν του ρίξε! Πήγε να φύγει και δεν μπόρεσε. Καραγκούνης! Κόκκινη, κόκκινη! KO, λέει! KO, φίλε! Φαντάζεσαι! Το λέει ο Σοφία! Ω, μαλάκα! Και εγώ από πάνω! 10, 9, 8, 7. Τι με έκανε ρε μαλάκα, θέλω να το δω αυτό μετά, αλήθεια. Αυτό ήταν και πέναλτι και τεχνική πενέ, μαζέ! Πήγα να φύγω μπροστά και κλείστρισε το πόδι και ξανά έφυγα ρε. Πήγε να φύγει και δεν μπόρεσε. Μπόρεσα να φύγω ρε. Είναι κύριο του. Έφυγα μπροστά, αλλά ήθελα να φύγω κι άλλο μπροστά και... Μαλάκα, δεν γίνεται! Το χτύπησε το παιχνίδι! Με χτύπησε ρε μαλάκα. Σε λίγο θα βγει το παιχνίδι! Σ' αρέσει μωρέ κάτι! Και θα λέει γαμάει το παιχνίδι! Δεν το πιστεύω ρε μαλάκα. Δεν το πιστεύω. Μα γιατί να γίνω με τέτοια ρόμπα ξεκούμποτη ρε μαλάκα. Αχ, πάλι. Την επόμενη φορά θα ξεκινήσουμε προπονήσεις! Πάλι θα έχω θέματα στο YouTube, πάλι θα έχω θέματα. Μαλάκα, ξάπλωσα κανονικά. Την μπούφλα, καταρχάς δεν κατάλαβα τι έγινε, ήρθε αυτή η φάτσα της. Μπροστά, Αν δεν το θυμάσαι κιόλας! με τίποτα. Φαντάσου! Άστραψε, δεν είδε τίποτα. Το σφουγγαρίσατε παιδιά. Σφουγγαρίστε το λίγο πίσω. Έχει τον υδρότα, μπορεί να γλιστρέσουμε. Πρέπει να έρθετε να κάνετε εκείνο το... Δεύτερος νεκρός!